Τι θα γίνει αυτό το χάλι κάθε Κυριακή πρωί, να ανεβαίνει στο στασίδι μια γερόντισσα χοντρή, κι όλο θέλει να διαβάζει και να ψάλουμε μαζί. Δε μου φτάνουνε οι 5, έχω και μια παλαβή. Δεν υπάρχουν ψάλτριες, πάρτε το χαμπάρι, το γέρο ψάλτη προτιμώ παρά αυτό το χαλί. Μου κόψαν κι άλλο το μισθό και με πιάσει η καρδιά μου από όλα τα μνημόσυνα, πάνε τα ποσοστά μου. Αυτή έχω να τραβήξω. Ο ψαλτής είναι ευγενικός, μα πρέπει και να ζήσει, κι άμα τα λέει και καλά θέλει γερό μπαξίσι. Ο ψαλτής είναι ευγενικός, μα πρέπει και να ζήσει, κι άμα του κόβεις το μισθό θα φύγει, θα σ' αφήσει. Αυτός ο πρώτος σικέλος μου έσπασε τα νεύρα, τη βάση όλο άλλαζε και μου λέγε κατέβα. 100 φορές να αλλάξω και τον ήχο και τη βάση. Πρώτο σιγγέλε μεγάλε, θα έχεις άσχημο φινάλε. Αμήν.